Και εμείς, κυρίες και κύριοι, επιστρέφουμε στο στούτιο και στην Επίτροπο Ισότητας, την οποία έχουμε μαζί μας και ψηφίστηκε από την Βουλή ο περί Επιτρόπου Ισότητας των Φύλων και ο περί συναφών θεμάτων νόμος του 2024. Μια σημαντική, ένας σημαντικός βατήρας στα θέματα της ισότητας, τον οποίο χαιρετήσατε αμέσως. Τώρα έχουμε επανεκλογή της κυρίας Μέτσολα στην Ευρώπη. Το Ευρωκοινοβούλιο μάλιστα επιμένει τόσο πολύ στην υπόθεση γυναίκα, που μόνο 2 ανθυποψήφιες υπήρχαν. Επανεκλέγει η κυρία Μέτσολα, η οποία έχει δώσει ήδη πολύ καλά δείγματα γραφής και στην υπόθεση της ισότητας των φύλων, και έτσι το διαχέει σε όλους τους τομείς. Αλλά πάμε τώρα στα δικά μας. Περί ισότητας των φύλων, νομοσχέδιο, νόμος σας δίνει ένα σημαντικό όπλο. Να δώσουμε και τα συγχαρητήρια στην κυρία Μέτσολα. Θεωρώ, ναι, ότι έχει κάνει θετικά βήματα προς την ισότητα και γενικότερα ως γυναίκα πολιτικός είναι ακόμη έναν πρότυπο που αφορά τα θέματα της ισότητας. Τώρα, όσον αφορά τον νόμο περί Επιτρόπου Ισότητας των Φύλων νόμο, είναι ένας σταθμός για τους διαχρονικούς αγώνες των γυναικείων οργανώσεων που απαιτούσαν κάτι πιο σταθερό, έναν θεσμό ο οποίος θα ασχολείται εξ ολοκλήρου με τα θέματα της ισότητας και δεν θα είναι μια ad hoc απόφαση των εκάστοτε προέδρων. Είναι ένα βήμα προς τα μπρος, είναι πλέον μια νομική οντότητα και έχει ρόλο. Και ο ρόλος αυτός είναι συντονιστικός ως προς όλα τα Υπουργεία και τα Υφυπουργεία, σε συνεργασία με όλα τα Υπουργεία και τα Υφυπουργεία, ώστε να ενσωματωθεί η διάσταση του φύλου οριζόντια σε κυβερνητικές, πολιτικές και δράσεις. Άρα είναι ένα βήμα προς τα μπρος όσον αφορά τη διασφάλιση των δικαιωμάτων των γυναικών και την προώθηση της ισότητας. Ο ρόλος είναι ακριβώς προληπτικός, δεν θα έρχεται να εξετάζει παράπονα, όπως είναι η Επίτροπος Διοικήσεως και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, για παράδειγμα. Ο ρόλος είναι να προλαμβάνουμε, να έχουμε αυτές τις δράσεις και πολιτικές, οι οποίες θα λειτουργούν ως μέτρα πρόληψης προς πιθανές διακρίσεις που αφορούν τα δύο φύλλα. Να πω επίσης ότι παράλληλα θεσμοθετείται μαζί μέσα από το νομοσχέδιο η λειτουργία ισότητας σε όλα τα Υπουργεία και τα Υφυπουργεία. Δηλαδή όλα τα Υπουργεία και Υφυπουργεία θα πρέπει να έχουν λειτουργούς ισότητας των φύλων, με τους οποίους και τις οποίες θα συνεργάζεται το γραφείο, ώστε να μπουν... Μια κοσμογονία δηλαδή. Μια κοσμογονία. Διαχέεται το υπόθεση της ισότητας σε όλη την κρατική μηχανή. Ακριβώς. Και γίνεται με κόσμο ο οποίος είναι εκεί όχι μόνο παρατηρητής, αλλά και ως εγγυητής. Ακριβώς. Ενεργά πλέον να βλέπουμε πολιτικές και δράσεις που προωθούν τα θέματα της ισότητας οριζόντια από τις μεταφορές, όπως άκουγα προηγουμένως την κυρία Αμερικάνου να συζητά, στην εξωτερική πολιτική, στην εργασία, στην παιδεία. Και εκεί δώσατε και έναν αγώνα. Θυμάμαι πέρσι που είχα κάνει το ρεπορτάζ, που είχατε δώσει τον αγώνα για να βάλουμε περισσότερες γυναίκες στην υπόθεση οδηγή λεωφορείων. Ακριβώς. Ναι. Άρα είναι μια οριζόντια δράση. Ο κύριος στόχος είναι η θεμελίωση της κουλτούρας της ισότητας μεταξύ γυναικών και ανδρών. Να πλέον σε κάποια φάση να γίνεται αυτόματα, δηλαδή όταν λειτουργεί σε οποιοδήποτε Υπουργείο ή Υφυπουργείο, βλέπουν έναν νόμο, μία δράση, έναν εθνικό σχέδιο δράσης, να αρχίσουν να σκέφτονται ποια είναι η διαφορετική απήχηση αυτής της πολιτικής στις γυναίκες και στους άνδρες και πώς θα τη διαμορφώσω με τέτοιον τρόπο ώστε να έχει ισότιμο αντίκτυπο. Πάντως μου έλεγε ένας Ευρωπαίος διπλωμάτης ότι όσο πιο ανατολικά πας στην Ευρώπη, τόσο πιο δύσκολη είναι η υπόθεση της ισότητας. Γι' αυτό να προσέχετε, μου λέει, την τζόζη σας, γιατί έχει πολύ δύσκολο έργο να κάνει και ελπίζω να ανισχυθείτε και έτσι και με προσωπικό, ώστε τώρα και με την θεσμοθέτηση του Επιτρόπου Ισότητας να μπορέσετε να είστε ακόμη ταχύτεροι, γιατί αποτελεσματικοί είστε, ακόμη ταχύτεροι στην πορεία της ολοκλήρωσης, η οποία έτσι μας στείλατε κάποια μηνύματα πριν λίγους μήνες, πόσα χρόνια θα χρειαστεί η ισότητα και μας είχατε δημιουργήσει έτσι ένα... Ο στόχος είναι ακριβώς η επιτάχυνση της προώθησης της ισότητας μεταξύ γυναικών και ανδρών. Δεν αναμένουμε ότι αύριο όλα θα αλλάξουν. Ο στόχος όμως είναι να αρχίσει να αποδομούνται τα στερεότυπα ή προκαταλήψεις μέσα από πολιτικές και δράσεις σε οριζόντιο
επίπεδο, σε όλα τα Υπουργεία και τα Υφυπουργεία. Και να μου επιτρέψετε να πω για ιστορικούς σκοπούς ότι θεσμοθετείται επίσης μέσα από το νομοσχέδιο Εθνικός Μηχανισμός για τα Δικαιώματα της Γυναίκας, ο οποίος μηχανισμός υπήρχε με υπουργική απόφαση από τη δεκαετία του 80 ως συμβουλευτικό σώμα, αποτελείται από γυναικείες οργανώσεις και πλέον θεσμοθετείται και η συνεργασία του μηχανισμού μαζί με το Γραφείο Επιτρόπου, συμβουλευτικός μεν ο ρόλος, αναγκαίος δε, διότι όπως έχω αναφέρει πάρα πολλές φορές, συνέργειες, συνεργασίες, ώστε να ενημερώνεται η κοινωνία και η πολιτεία για θέματα της ισότητας. Κυρία Χριστοδούλου, πάντα χαρά μας να σας έχουμε μαζί.